11 μέρες πριν την καθαρή Δευτέρα, οι ψυσταριές παίρνουν φωτιά. Το κρασί ρέει άφθονο, τα όργανα τρελαίνονται, τα τραγούδια και οι χοροί δεν σταματούν. Ναι, είναι τσικνοπέμπτη. Παντού καπνί, παντού και τσίκνα. Παντού χαρά και γιορτή. Παντού γλέντια και τραγούδια. Το έθιμο κρατάει από παλιά, τόσο παλιά που χάνονται τα ίχνη και οι αναφορές. Έτσι δεν ξέρουμε ακριβώς από πού προέρχεται, ξέρουμε όμως ότι χάνεται κάπου στα βάθη των αιώνων της αρχαίας Ελλάδας και της Ρώμης. Τότε που με φαγοπότη και γλέντια γιόρταζαν για το τέλος του χειμώνα και την εφορία της γης. Πιθανόν η Τσικνοπέμπτη να σχετίζεται με τις βακχικές γιορτές προς τιμήν του Διονύσου. Εξ όσων γνωρίζουμε, ο θεός του κρασιού λατρευόταν με εκστατικά τελετουργικά, κατά τα οποία οι άνθρωποι κατανάλωναν μεγάλες ποσότητες κρέατος και κρασιού, φορούσαν προβιές και μάσκες και ένας θεός ξέρει τι άλλο έκαναν. Είναι επίσης πιθανό η Τσικνοπέμπτη να κρατάει και από τα Λουπερκάλια, τις γιορτές των Ρωμαίων που ήταν αφιερωμένες στον δικό τους θεό της γονιμότητας, τον Λούπερκους, που πάλι λένε πως και αυτές προέρχονται από τις γιορτές των αρχαίων Ελλήνων, προς τιμήν του θεού Πάνα. Και εδώ έχουμε τα ίδια, ξέφρενοι Ρωμαίοι θυσιάζουν αρνιά, κατσίκια και κρυάρια, πίνουν πολύ, τρώνε πολύ, χορεύουν ασταμάτητα και μεταμφιεσμένοι με τις προβιές των ζώων που έσφαξαν, γυρνούν στους δρόμους και στα σπίτια, περιπέζοντας και ξεγελώντας. Σαράντα πύχες Δημήτων, σαράντα πύχες Δημήτων, εκά, εκά, εκά μας η μια βράγαν. Δεν αποκλείεται πάντως η Τσικνοπέμπτη να έχει τις ρίζες της και τις επιρροές της στα Σατουρνάλια, τις γιορτές των Ρωμαίων για τον θεό Σατούρνους, ο οποίος όμως δεν είναι άλλος από τον θεό Κρόνο των αρχαίων Ελλήνων. Με ερωτικές παρεκτροπές, μέθη και κρεοφαγία, σε αυτές τις γιορτές οι δούλοι είχαν το δικαίωμα να γιορτάζουν μαζί με τους άρχοντες. Στις μέρες μας πάντως η Τσικνοπέμπτη ουσιαστικά σηματοδοτεί την έναρξη της αποκριάτικης περίοδου. Αποφασίστηκε να γιορτάζεται Πέμπτη, μια που η Χριστιανική Εκκλησία ορίζει νηστεία για την Τετάρτη και την Παρασκευή, αποφασίστηκε και να αποτελεί την τελευταία ημέρα κατανάλωσης κρέατος πριν τη Μεγάλη Σαρακοστή, η οποία θα ακολουθήσει. Τα κατατόπους έθιμα είναι πολλά και διαφορετικά. Ανάβουν φωτιές, γίνονται εικονικά προξενιά, διοργανώνονται σατυρικά σκετσάκια. Παντού όμως όλοι ανάβουν τα κάρβουνα και τσικνίζουν χορεύοντας και τραγουδώντας. Και μια πασιά με τα κανάτια. Πα στο σουτζούκο μου τσιπώνει. Φαράσιμε και με λαώνει. Η σχόλια βρε είχε λιμάνγκρα. Με τέλειωση είχε με άκρα. Δεκαβέρκες βάλει βούκο. Που το δικό μου το σουτζούκο. Ρε το ποιος φάει ένα βούκο. Που το δικό μου το σουτζούκο. Χρόνου του τέλεια να το χάσει, έρουλος κούνα και αθάσει. Το πιο φάει θέλει κι άλλον, πιο γλυκή και πιο με άλλον. Εδώ ποιος φάει θέλει κι άλλον, πιο γλυκή και πιο με άλλον. Κατσίνα, είναι τώρα μέρα κλίνα. Με δουλειά είσαι μέσα ούνα. Θέλει σου τσούκο, ουλοκούνα. Δώσ' μου και με λαλί μου Ιούλη. Και ψυχικό μου το Θεούλη.
ένα γευτό και γιο ένα βούκο. Πριχούν από μέσα στο λούκο. Ρε όποιος φάει ένα βούκο, που το δικό μου το σουτσούκο. Το νου του τέλεια να το φράσει, ερούλος κούνα και αθάσει. Κι όποιος φάει θέρι κι άλλον, πιο γλυκίλ και πιο μη άλλον. Ρε όποιος φάει θέρι κι άλλον, πιο γλυκίλ και πιο μη άλλον. Αποφασίσαν εν τελειωμένοι τώρα είπαν κι αρκέψαν τα παιδιά της κλάμαν και στους Αγίους με μπουντάμαν. Λαλό της κόρη για χαρά σου εν τούτος πω η γιατριά σου δύο της νάκων και το γεύτη ρε κοινωνίτα και γιατρεύτη. Ρε όποιος φάει ένα βουκό που το δικό μου το σουτσούκο, το νου του τέλεια να το χάσει, ενούλος κούρνα και αθάσει. Κι όποιος φάει θέλει κι άλλον, πιο γλυκίν και πιο μυαλόν. Ρε όποιος φάει θέλει.